Σε παραδέχομαι, μικρέ. Βελτιώθηκες. Γιατί έπρεπε να συμβούλω όλα αυτά? Γιατί έπρεπε να είστε εσύ και ο άλλος και να τα καστέψετε όλα? Γιατί όλα πληρώνονται στη ζωή, Φουτζίτα. Κανείς δεν μένει ατιμόρυτος. Και αυτό που έκανες εσύ δεν σφήνεται. Ζήτησα συγγνώμη και έχω μετανιώσει. Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω το χρόνο. Τι άλλο θες να κάνω? Έπρεπε να νιώσεις την απώλεια. Αυτό χρειαζόταν να κάνεις. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απώλεια για μένα. Σκότωσες τη γυναίκα μου. Τη γυναίκα σου? Ναι, αλλά όχι ακριβώς όπως νομίζεις. Βλέπεις, Φουτζίτα, δεν χρησιμοποιείς το μυαλό σου σωστά. Μήπως δεν σου φάνηκε παράξενο που βρέθηκε σε άλλο μέρος από εκεί που σ' άφησα λιπόθυμο? Μήπως πρέπει να θυμηθείς κάτι? Τι έγινε? Τι πραγματικά έγινε? Πάψε να με παρουσιάζεις σαν να είμαι κανένα τέρας. Γιατί δεν είμαι, εντάξει? Είσαι σίγουρος? Ναι, Φουτζίτα. Εγώ ήμουν πίσω από το θάνατο της γυναίκας σου. Αλλά ήταν το δικό σου χέρι που βάφτηκε με αίμα. Μένεις ακόμα, Φουτζίτα, αφού δεν έχεις... Στάσου! Στο είχα πει και Μπαμαρού. Κανείς δεν γυρίζει την πλάτη σε μένα, ναι. Ο Φουτζίτα τώρα είναι δικός μου και εσύ νεκρός. Τα λέμε, μικρέ. Είσαι πολύ επίμονος τελικά, ψυχάκια.